των μυστικών δείπνων, δηλαδή την παράδοση των καθημάς φρικτών μυστηρίων. Είναι αυτό που μας καλεί η Εκκλησία, αγαπητοί μου αδελφοί, κατεξοχήν τούτη την ημέρα να προσεγγίσουμε. Προσεγγίζοντας και συμπορευόμενοι με τον Υμφίο Χριστό προς τον Γολγοθά, παρακολουθούμε τα βήματα των μαθητών με τους οποίους ο Κύριος θέλησε να έχει το δείπνο του Πάσχα. Και επιτρέψτε μου να περιορίσω τον λόγο σε αυτό το γεγονός, χωρίς να σημαίνει ότι υποτιμάται ο νηπτήρας, που είναι το παράδειγμα της ταπεινώσεως, η προσευχή, που είναι εκείνη η στιγμή όπου ο Κύριος πλέον αναλαμβάνει να φέρει εις πέρα στο έργο, και βέβαια η προδοσία. Όμως νιώθω την ανάγκη να σταθώ στο μυστήριο των μυστηρίων, σε αυτή την ευχαριστία, γιατί ίσως θα μπορούσε κανείς να τολμήσει να πει τι νόημα θα είχε η άκρα ταπείνωση επάνω στο Σταυρό και η Ανάσταση εκ των νεκρών, εάν για μας τους ανθρώπους δεν είχε προηγηθεί το δείπνο το μυστικό. Πώς εμείς θα λαμβάναμε μέρος σε αυτό το γεγονός, τι θα γευόμασταν, τι θα ήμασταν. Γι' αυτό επιτρέψτε μου απλά και λιτά να αναφερθώ σε αυτό που αποτελεί όντως το μυστήριο της Εκκλησίας μας. Θα έλεγε κανείς την ίδια μας την Εκκλησία, που βασίζεται στην ευχαριστία, σε αυτό που συντελείται σε κάθε Θεία Λειτουργία. Αυτό που θα επιτελέσουμε και αύριο το πρωί και που όντως, θα έλεγε κανείς, σημαντικά οι άνθρωποι, οι πιστοί μας, κατά παράδοση, θέλουν να μετέχουν στο μυστήριο, έστω και αν ο τρόπος πάντοτε δεν είναι ο απόλυτα ενδεδειγμένος. Ο άνθρωπος, αδελφοί μου, έχασε τον Παράδεισο γιατί αρνήθηκε την αγάπη του Θεού. Είχε τη δυνατότητα να απολαμβάνει τα πάντα, αφού δημιουργήθηκε από τον Θεό κατ' εικόνα και ομοίωσή Του. Και ο Θεός ήθελε μαζί με τον άνθρωπο να γεύεται την χαρά του Παραδείσου. Όμως υπήρξε το κριτήριο της ελευθερίας του ανθρώπου, που είναι το μέγιστο δώρο από το Θεό στον άνθρωπο. Και το κριτήριο ήταν ένα δέντρο και ένας καρπός. Από αυτόν ο άνθρωπος δεν έπρεπε να φάει. Υπήρχε όμως ο εκπεσόν άγγελος, ο διάβολος, που ήθελε να δει τον άνθρωπο και αυτόν να πέφτει, να γίνει θύμα του εγωισμού και της αυτάρκειάς του. Και το πέτυχε. Παρέσυρε την Εύα και τον Αδάμ, πείθοντάς τους ότι πλέον θα μπορούσαν αυτοί να είναι θεοί, εάν γευτούν τον καρπό που ο Θεός τους είχε ζητήσει να μην πάρουν. Κι έτσι οι προπάτορές μας γεύθηκαν τον καρπό και αρνήθηκαν την αγάπη. Προτίμησαν την αυτάρκεια και έχασαν την κοινωνία με τον Άγιο Θεό. Και χάθηκε ο Παράδεισος για το ανθρώπινο γένος. Και χάσμα μέγα δημιουργήθηκε. Και αυτό δεν μπορούσε με κανένα να γεφυρωθεί από την πλευρά των ανθρώπων, γιατί όλοι οι άνθρωποι έκτοτε έφεραν το στίγμα αυτού του προπατορικού αμαρτήματος, την άρνηση της αγάπης του Θεού. Αλλά ο Θεός έπλασε τον άνθρωπο από αγάπη. Και ο ίδιος είναι η αγάπη. Και δεν μπορούσε να αφήσει το πλάσμα του έρμεο του διαβόλου, του Άδη και του θανάτου. Και αφού δεν υπήρχε λύση από την πλευρά του ανθρώπου, ήρθε η λύση από την πλευρά του Θεού. Ο μονογενής Υιός γίνεται άνθρωπος. Προσφέρθηκε η Παναγία Μητέρα, η Μαριάμ, η κόρη αυτή, η αφιερωμένη στο Ναό του Θεού. Ίσως
το καλύτερο και μοναδικό δώρο της ανθρωπότητας προς τον Θεό, που γεύεται την χαρά του Ευαγγελισμού και φέρνει στον κόσμο τον μονογενή Υιό του Θεού και Λόγο. Και ο Κύριος μας ενυνθρώπισε και έγινε άνθρωπος ταπεινά, απλά, μέσα σε μια φάτνια λόγων, για να διδάξει και πάλι την αλήθεια, να θαυματουργήσει μέσα στους ανθρώπους, να συναναστραφεί μαζί μας, αλλά έχοντας πλήρη γνώση και επίγνωση ότι έπρεπε να φέρει εις τέλος το σωτήριο έργο του, που ήταν να φτάσει στην άκρα ταπείνωση, σε αυτόν τον σταυρικό θάνατο, για να καταργήσει τον Άδη και τον θάνατο και να αναστηθεί. Όμως, πριν φτάσει εκεί, παραδίδει το μυστήριο που σήμερα η Εκκλησία μας υπενθυμίζει το γεγονός. Καλεί τους μαθητάς του να γευθούν το Πασχάλιο δείπνο. Ποιο ήταν αυτό? Ήταν το δείπνο των Εβραίων, στο οποίο ευχαριστούσαν το Θεό για τη διέλευση της Ερυθράς θαλάσσης. Οι Εβραίοι, με τη βοήθεια του Θεού, άφησαν πίσω τους τη δουλεία της Αιγύπτου και ήρθαν στη γη της Επαγγελίας. Το θαύμα της διέλευσης της Ερυθράς θαλάσσης το εορτάζουν κάθε χρόνο, ευχαριστώντας το Θεό για τη λύτρωση και τη σωτηρία τους. Αλλά ο Χριστός, ενώ καλεί τους μαθητές να γιορτάσουν το εβραϊκό Πάσχα, τους λέγει με απλά λόγια: είναι το τελευταίο Πάσχα που τρώγω μαζί σας σε αυτόν εδώ τον τόπο. Όμως αυτό το Πάσχα θα είναι ένα αλλιώτικο Πάσχα. Από εδώ και πέρα δεν θα γιορτάζετε το Πάσχα ως Εβραίοι, γιατί διήλθαν οι προπάτορες την Ερυθρά θάλασσα, αλλά θα γιορτάζετε το Πάσχα της ανθρωπότητας, το πέρασμα του ανθρώπου από την αμαρτία στη σωτηρία και τον παράδεισο. Από εδώ και πέρα το Πάσχα πλέον θα είναι το Πάσχα της Εκκλησίας, γιατί τούτο το ψωμί θα το ευλογείτε και θα γίνετε το δικό μου σώμα. Και τούτο το κρασί θα το ευλογείτε και θα γίνετε το δικό μου αίμα. Και θα τρώτε και θα πίνετε όλοι από αυτό και θα γίνεστε ένα μαζί μου και ένα μεταξύ σας. Ένα μαζί του. Με ποιον? Με τον Χριστό, τον Αναστάντα και Λυτρωτή. Αυτό το σώμα μας παρέδωσε στην Εκκλησία. Και αυτό είναι η δική μας σωτηρία. Και αυτό καλούμεθα να κοινωνήσουμε σε κάθε Θεία Λειτουργία. Αυτό είναι το δώρο το λυτρωτικό. Είναι η σωτηρία της ψυχής και του σώματός μας. Να γιατί επιμένω τούτη την ημέρα κάθε φορά να ομιλώ για αυτό το μυστήριο των μυστηρίων. Γιατί αδελφοί μου, χωρίς αυτό σωτηρία δεν υπάρχει. Και το μυστήριο συντελείται μόνο μέσα στην Αγία μας Εκκλησία και είναι η σωτηρία μας. Έχει όμως προεκτάσεις, ναι, και προϋποθέσεις. Πρώτα-πρώτα, να έχουμε πλήρη συνείδηση ότι είναι δώρο και προσφορά του Χριστού που θυσιάστηκε, αλλά και αυτού που θα νικήσει και νίκησε τον θάνατο και κατήργησε τον άδη. Και είναι η ένωση μαζί του, μοναδική, αυτή που μας δίνει την δυνατότητα να κοινωνήσουμε μαζί του και στη γη και στην αιωνιότητα. Την ίδια ώρα όμως, είδατε, ο ίδιος έγινε υπόδειγμα ταπείνωσης και έπλυνε τα πόδια των μαθητών του και τους κάλεσε σε ένα πράγμα, στην ενότητα, λέγοντάς τους ότι δεν θα μπορείτε να είστε μαθητές μου εφόσον κοινωνείτε το σώμα και το αίμα μου, αν μεταξύ σας δεν είστε ενωμένοι και ένα. Γι' αυτό είμαστε όλοι μαζί στην Εκκλησία. Γι' αυτό αύριο όλοι μαζί θα κοινωνήσουμε. Γι' αυτό όλοι μαζί θα γιορτάσουμε το Πάσχα. Γιατί καλούμεθα να κοινωνήσουμε όλοι το σώμα και το αίμα του Χριστού για να συγκροτήσουμε το δικό του σώμα και να γίνουμε ένα μεταξύ μας. Και αυτό δεν είναι λόγια. Δεν είναι κάτι σχετικό. Το να γίνουμε ένα μεταξύ μας σημαίνει
ότι ρέει μέσα μας το αίμα ο ίδιος ο Χριστός. Και πώς μπορείς να κοινωνείς Χριστό και μάλιστα από το ίδιο ποτήριο με τα αδέλφια σου και να τρως αν αυτά πεινάνε, να κοιμάσαι ήσυχα αν αυτά δεν έχουν που να κοιμηθούν, να είσαι ντυμένος εάν αυτά είναι γυμνά, να είσαι εσύ μόνο χαρούμενος και ευτυχισμένος εάν αυτά έχουν θλίψει. Να τι σημαίνει η Εκκλησία και Θεία Κοινωνία. Περνάει μέσα από την ενότητα μεταξύ μας, μέσα από την αδελφότητα της Εκκλησίας μας, μέσα από τη συγκρότηση του σώματος του Χριστού. Και ταυτόχρονα το βίωμα αυτό και η εμπειρία δεν είναι κάτι γήινο και εφήμερο, αλλά είναι μια εικόνα των εσχάτων. Γι' αυτό τα λαμπρά άμφια και μάλιστα αύριο, Μεγάλη Πέμπτη, λίγο πριν φτάσουμε σε 7 πάθη, λαμπρά άμφια θα φορέσουμε και ο αρχιερεύς και οι ιερείς για να τελέσουν το μυστήριο της ευχαριστίας, γιατί είναι όντως γιορτή αύριο. Παραδόθηκε το μυστήριο της σωτηρίας μας. Και είναι λαμπρά τα άμφια κάθε Κυριακή και σε κάθε γιορτή, γιατί θέλουν να απεικονίσουν τα έσχατα που θα είναι φωτεινά και λαμπρά, γιατί θα είναι το φως του παραδείσου που όλα θα τα πλημμυρίσει. Αδελφοί μου, αυτή είναι η Εκκλησία μας. Και αυτό το γεγονός, τούτη την ημέρα λαμπρά γιορτάζουμε, όσο κι αν είμαστε μέσα στην κατανυκτική ατμόσφαιρα της Αγίας και Μεγάλης Εβδομάδας. Και θα πω και τούτο το τελευταίο που πολλές φορές έχουμε επαναλάβει. Για δείτε το παράδοξο. Εκεί στον Παράδεισο, ο Θεός από ένα δέντρο είπε να μην πάρουν τον καρπό. Και ο διάβολος έπεισε και τον Αδάμ και την Εύα να φάνε αυτόν τον καρπό. Σήμερα ο Χριστός παραδίδει σε όλους μας το σώμα Του και το αίμα Του και μας το λέγει: πίετε εξ αυτού πάντες. Πάρτε το σώμα μου και πιείτε το αίμα μου να γίνετε ένα μαζί μου, για να νικήσετε το θάνατο και να αναστηθείτε ψυχήτε και σώματι. Τώρα ο διάβολος τι λέγει? Μην παίρνετε, μην κοινωνάτε. 4 φορές το χρόνο και καλά είναι. Και για το καλό. Όχι. Δεν είναι αυτό το μυστήριο της Εκκλησίας μας. Το μυστήριο της Εκκλησίας μας συγκροτείται σε κάθε Θεία Λειτουργία. Κάθε Κυριακή είναι η Κυριακή του Κυρίου και εμείς καλούμεθα να κοινωνήσουμε κλήρος και λαός και να συγκροτήσουμε το σώμα του Χριστού. Βεβαίως αξίως, βεβαίως συνειδητά, βεβαίως με ταπείνωση εις άφεσιν αμαρτιών και ζωήν αιώνιον. Αλλά καλούμεθα να κοινωνήσουμε. Και θα πρέπει να ελέγξουμε όλοι τον εαυτό μας. Γιατί πολλές φορές αρνούμεθα την πρόσκληση? Γιατί γινόμαστε μόνο ακροατές και θεατές του μυστηρίου και δεν μετέχουμε στην Αγία Τράπεζα που είναι η πρόσκληση στο δείπνο? Ποια είναι η αιτιολογία μας? Ποιες είναι οι αιτίες? Ας ψάξουμε καλά τον εαυτό μας. Μήπως έχουμε παρασυρθεί και αφήνουμε τον Κύριο με το παράπονο ότι δεν γευόμαστε το δώρο που μας προσφέρει. Ήθε αδελφοί μου, έστω και τώρα, γιατί αμείβει και τον τελευταίο όπως και τον πρώτο, να είμαστε συνειδητά αύριο στο μυστήριο της ευχαριστίας. Και τούτο το Πάσχα να είναι όντως ένα πέρασμα, όπως σημαίνει αυτή η λέξη, σε μια συνειδητή εκκλησιαστική ζωή, όπου θα βιώνουμε τα έσχατα γύρω από την Αγία Τράπεζα, όπου θα συγκροτούμε το σώμα του Χριστού που αυτό θέλει από μας. Γιατί εμείς καλούμεθα να φέρουμε το έργο του εις πέρα σε αυτόν τον κόσμο, καλώντας και όλους τους άλλους, φαίνοντας το Ευαγγέλιο στις καρδιές των ανθρώπων, την ειρήνη στις ψυχές όλων και καλώντας τους κι αυτούς στο δρόμο της σωτηρίας και της αιωνιότητας. Αμήν.